Αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Να διαδηλώσουμε για ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα που απασχολεί την πόλη 30 χρόνια τώρα και είναι η κατάσταση που επικρατεί στη Δημοτική Αγορά Χαλκίδας. Αγαπητοί φίλοι, σε αυτό το χώρο που είναι σημαντικό το πόσιμο της πόλης μας, στη Δημοτική Αγορά και στην πλατεία της, χτυπούσε για ένα σχεδόν και παραπάνω αιώνα η καρδιά της εμπορικής και πολιτιστικής δράσης της Χαλκίδας. Ένας τόπος που έστιζε από ζωή. Άνθρωποι, εμπορεύματα, αρώματα, γεύσεις, μουσικές, συζητήσεις, γλέντια, συναυλίες, πολιτικές συγκεντρώσεις και τόσα άλλα συνέθεταν για πολλές δεκαετίες το μοσαϊκό του πιο ζωντανού κιτάρου της πόλης μας. Η Χαλκίδα άλλαζε, μεγάλωνε, εξαπλωνόταν. Πληθυσμοί από τις γύρω περιοχές και από άλλα μέρη ενσωματώνονταν στην ζωή της πόλης. Η χώρα μας και ο κόσμος άλλαζε, αλλά αυτός ο τόπος, η Δημοτική Αγορά, παρέμενε σημείο αναφοράς της καθημερινής ζωής της Χαλκίδας. Τα τελευταία 30 χρόνια η καρδιά της πόλης έπαψε δυστυχώς να χτυπά. Με το πέρασμα των χρόνων έφυγαν και φεύγουν καθημερινά και οι άνθρωποι που εργάζονταν, επισκέπτονταν και βίωναν καθημερινά τη ζωντάνια αυτού του σημείου, που έπαιρναν και έδιναν ζωή στην αγορά. Ένας τόπος λαϊκής μνήμης που όμως έπαψε να συνδιαλέγεται με το παρόν. Υπάρχουν ακόμη νέοι συμπολίτες μας που δεν θυμούνται ποτέ αυτόν τον τόπο ζωντανό, που δεν άκουσαν ποτέ τους εμπόρους να διαλελούν την πραμάτια τους, που δεν ήπιαν ποτέ καφέ στο περίφημο καφενείο του Καβνουδιά, που δεν ανέβηκαν ποτέ τα σκαλιά της αγοράς. Για αυτούς τους συμπολίτες μας, η Δημοτική Αγορά αποτελεί, στην καλύτερη των περιπτώσεων, μια ιστορική αφήγηση των παππούδων και των γονιών τους. Για άλλους, είναι απλά ένα ερυπωμένο και ετοιμόρροπο κτηριακό συγκρότημα που τους προκαλεί απέχθεια και φόβο. Για όλους εμάς που είμαστε λίγο μεγαλύτεροι και ζήσαμε τη Δημοτική Αγορά, η σημερινή εικόνα προκαλεί θλίψη και νοσταλγία συνάμα. Να νοσταλγείς τον τόπο σου, ζώντας τον τόπο σου, τίποτα δεν είναι πιο πικρό, έλεγε ο Σεφέρης. Και τα συναισθήματα που προκαλεί η εικόνα αυτή είναι πράγματι πικρά. Δεν θα αναφερθώ στις αιτίες, τις παραλήψεις, τις ευθύνες και τα πολιτικά παιχνίδια που παίχτηκαν διαχρονικά στις πλάτες όλων των Χαλκιδαίων και καταλήξαν σήμερα εδώ, μπροστά από την ετοιμόρροπη Δημοτική Αγορά. Σήμερα συγκεντρωθήκαμε για να ενώσουμε τις φωνές μας, να συνθέσουμε και όχι να χωρίσουμε, να εκφράσουμε την αγωνία μας, αλλά και την αγάπη μας για τη Χαλκίδα. Να πούμε ένα δυνατό φτάνει πια στην υποβάθμιση που έχει υποστεί το ιστορικό κέντρο της πόλης. Να μιλήσουμε για το μέλλον της Δημοτικής Αγοράς και όχι για την νοσταλγία του παρελθόντος. Αυτός είναι ο μόνος στόχος της σημερινής αυθόρμητης συγκέντρωσης των Χαλκιδαίων που αγωνιούν για την πόλη πέρα από κόμματα, ιδεολογίες και παρατάξεις. Είναι η πρώτη φορά άλλωστε που εδώ και πάρα πολλά χρόνια γίνεται μια τέτοια συμβολική συγκέντρωση για ένα θέμα που αφορά πρόβλημα της πόλης μας. Για τη Δημοτική Αγορά ακούστηκαν και γράφτηκαν πάρα πολλά. Επιτρέψτε μου όμως να σας μιλήσω με ειλικρίνεια και μέσα την καρδιά μου.
γιατί αποτελεί ένα ζήτημα για το οποίο ως δήμαρχος και ως πολίτης της Χαλκίδας πάλεψα με όλες μου τις δυνάμεις πριν ακόμα αναλάβω επίσημα τα καθήκοντά μου. Για τον αγώνα αυτό κατηγορήθηκα, χλεβάστηκα, υπέστην δρυμία και άδικη τις περισσότερες φορές κριτική. Δεν έκανα και δεν κάναμε πίσω, σαν δημοτική αρχή. Γιατί πιστεύω και όλοι πιστεύουμε πως η εικόνα αυτή δεν τιμά τη Χαλκίδα και κανένα Χαλκιδαίο που αγαπά και αγωνιά για την όμορφη μας πόλη. Από το 2014 έως και στα σήμερα, 4 χρόνια μετά, αντιμετωπίσαμε το ζήτημα της δημοτικής αγοράς με υπευθυνότητα, σοβαρότητα, συγκροτημένο σχέδιο και χωρίς τυμπανοκρουσίες κάναμε βήματα που μας έφεραν πιο κοντά στο στόχο. Και ο στόχος ήταν να δοθεί μια οριστική λύση. Το Υπουργείο Πολιτισμού και τα θεσμοθετημένα όργανά του, το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο και το Συμβούλιο Νεωτέρων Μνημείων έχουν βεβαίως την απόλυτη δικαιοδοσία στο ποια θα είναι η τύχη της δημοτικής αγοράς. Με το Υπουργείο Πολιτισμού αυτά τα χρόνια συνεργαστήκαμε σε όλα τα επίπεδα. Τα βάλαμε με το τέρας της γεωκρατίας, θέσαμε ως στόχο πριν το τέλος της αιτίας να έχει δημοπρατηθεί το έργο. Σε χρόνο ρεκόρ, με όρους βέβαια της ελληνικής γραφειοκρατίας, ολοκληρώσαμε πολύπλοκες και χρονοβόρες διαδικασίες, σύνθετες μελέτες και διαγωνισμούς, ακολουθώντας κατά γράμμα τους όρους και τις αυστηρές προϋποθέσεις που έθετε το Υπουργείο Πολιτισμού. Και τα λέω αυτά γιατί άκουσα όλους όσους μίλησαν και σωστά να τηρήσουμε τις διαδικασίες. Δεν κάναμε τίποτε λιγότερο και τίποτα περισσότερο που προέβλεπε η νομοθεσία και οι οδηγίες του Υπουργείου. Η απόφαση βεβαίως ορόσημο για έναρξη όλων αυτών των διαδικασιών και του οριστικού ξεμπλοκαρίσματος της δημοτικής αγοράς ήταν η απόφαση του Ιανουαρίου του 2015 που αναγνώριζε ένα τμήμα του συγκροτήματος της δημοτικής αγοράς ως μνημείο. Η απόφαση οριοθετούσε και το τι πρέπει να γίνει αναφορικά με την αποκατάστασή της και τις μελέτες που έπρεπε στη συνέχεια να εκπονηθούν. Και επειδή πολλά ακούγονται, γράφονται, είναι ώρα να πούμε υπεύθυνα τα πραγματικά δεδομένα. Τι θα γίνει τελικά η αγορά? Θα γκρεμιστεί? Θα γίνει εμπορικό κέντρο? Μολ? Πολυκατοικίες? Υπαίθριο πάρκο? Υπαίθριο πάρκινγκ? Αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συμπολίτες, το Υπουργείο Πολιτισμού είχε επακριβώς ορίσει ότι η δημοτική αγορά αποτελεί μνημείο και ως τέτοιο πρέπει να διατηρηθεί και να αποκατασταθεί διατηρώντας αυτούσια τα αρχιτεκτονικά εκείνα χαρακτηριστικά που χρήζουν διατήρησης, όπως είναι η πρόσωψη αυτή που βλέπουμε της Εδού Νεοφύτου και ολόκληρη η β' φάση της από το 1932, ενώ για την πρώτη φάση, για τα περιμετρικά χαμηλά κτίρια που πλαισιώνουν τη δημοτική αγορά, το πρώτο πι δηλαδή, ανάμεσα στην Κριεζό, την Αριθούση και τη Βενιζάλου, το Υπουργείο Πολιτισμού ορίζει ότι πρέπει να διατηρηθεί ο όγκος, το περίγραμμα και το σχήμα του. Στο πλαίσιο αυστηρό, στο αυστηρό αυτό πλαίσιο, επακριβώς, εκπονήσαμε με αρχιτεκτονικό διαγωνισμό και με όχι απευθείας ανάθεση όλες τις σχετικές μελέτες ώστε να διατηρήσουμε και να αναδείξουμε όλα εκείνα τα χαρακτηριστικά στοιχεία του μνημείου που συνδέουν τη διαχρονικότητα της δημοτικής αγοράς μαζί με τις ανάγκες ενσωμάτωσή της σε μια σύγχρονη πόλη που εξελίσσεται και απαντά με εξωστρέφεια στις προκλήσεις της οικονομικής, πολιτικής, κοινωνικής και πολιτιστικής της εξέλιξης. Οι μελέτες αυτές
στοιχίζουν στο Δήμο 330.000 ευρώ από ίδιους πόρους. Δεν κάναμε, όπως είπα, τίποτα λιγότερο και τίποτα περισσότερο από αυτά που μας υπέδειξαν. Κάποιοι που διαμαρτύρονται σήμερα ζητούσαν απευθείας αναθέσεις σε μηχανικούς της επιλογής τους. Και το αρνήθηκα, γιατί σε όλη μου τη ζωή ήθελα να επικρατεί η διαφάνεια, η νομιμότητα και η πολιτική ηθική. Και πρόεδρος στην επιτροπή που αξιολόγησε τις προτάσεις, τις 17 προτάσεις και ανέδειξε το πρώτο βραβείο για το οποίο όλοι συμφώνησαν, ήταν ο πρόεδρος καθηγητής της Αρχιτεκτονικής Σχολής του Πανεπιστημίου Πατρών, ο οποίος έχει τελειώσει το Harvard στην Αμερική. Αυτοί αξιολόγησαν τις προτάσεις και κανείς άλλος. Δεν νομίζω ότι μπορούσαμε να κάνουμε κάτι καλύτερο για την πόλη. Η πόλη μας απόλεσε το μεγαλύτερο μέρος της αρχιτεκτονικής της ταυτότητας χωρίς κανένας να μιλάει μέχρι τότε. Ένα μοναδικό κτηριακό πλούτο που αν είχε διατηρηθεί θα μπορούσε να είναι σήμερα ένα πραγματικό στολίδι και πόλος έλξης εκατοντάδων χιλιάδων επισκεπτών. Δυστυχώς, στο παρελθόν επικράτησαν άλλες αντιλήψεις και φτάσαμε στη σημερινή κατάσταση χωρίς κανένας να έχει τις ευαισθησίες που δείχνει σήμερα για τη δημοτική αγορά. Οφείλουμε να διατηρήσουμε και να αναδείξουμε βεβαίως όλα εκείνα τα μνημεία της αστικής μας αρχιτεκτονικής κληρονομιάς που ακόμα διασώζονται. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συμπολίτες, η οικονομική κρίση χτύπησε την πόλη μας βάναυσα. Η ραγδαία αποβιομηχάνηση σε συνδυασμό με την πρωτοφανή οικονομική κρίση βρήκε την πόλη μας απροετοίμαστη και απροστάτευτη. Από μια πόλη της εργασίας και της ευημερίας έγινε μια πόλη της ανεργίας. Έπρεπε να χαράξουμε μια νέα στρατηγική ανάπτυξη σαν Δήμος, να γράψουμε ένα νέο κεφάλαιο για το παρόν, αλλά κυρίως για το μέλλον της πατρίδας μας, της πόλης μας. Η εξωστρέφεια, το άνοιγμα των οριζόντων της πόλης μας και η τουριστική της ανάπτυξη ήταν το μόνο ανάχωμα στον περαιτέρω οικονομικό μαρασμό. Με ελάχιστους πόρους και πολύ περιορισμένες δυνατότητες συνεργαστήκαμε με όλους τους φορείς. Καταστρώσαμε ένα στρατηγικό πλαίσιο δράσεων και πετύχαμε σε ελάχιστο χρόνο να ανατρέψουμε τη φθήνουσα στην συγγενή πορεία. Η Χαλκίδα έγινε ξανά ένας δημοφιλής προορισμός, διαφημίστηκε εντός και εκτός Ελλάδος. Πώς όμως μπορούμε να συνεχίσουμε με αξιώσεις αυτή τη στρατηγική της οικονομικής ανάπτυξης? Πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις ώστε η πόλη μας να γίνει πιο όμορφη, πιο λειτουργική, πιο φιλική στον πολίτη και στον επισκέπτη? Πώς ο πυρήνας της πόλης μας, το ιστορικό της κέντρο, μπορεί να αποκτήσει μια άλλη εικόνα? Στη δημοτική αγορά συγκρούεται το παρόν με το παρελθόν και το μέλλον της Χαλκίδας. Τα ερείπια της αγοράς, στα ερείπια της, εδράζεται και το μέλλον της πόλης μας. Το έργο αποκατάστασης της δημοτικής αγοράς και της πλατείας αποτελεί το μεγαλύτερο έργο αστικής ανάπλασης του Δήμου Χαλκιδαίων. Μια ολόκληρη περιοχή, το ιστορικό και εμπορικό κέντρο της πόλης μας, θα αλλάξει όψη, θα αναβαθμιστεί, θα γίνει πόλος έλξης εμπορικών, πολιτιστικών και ψυχαγωγικών δραστηριοτήτων που θα αλλάξει μια για πάντα την εικόνα της εγκατάλειψης και της παρακμής. Ένας νέος πόλος έλξης μέσα και γύρω από τον οποίο θα αναπτυχθούν πολλαπλές δραστηριότητες και θα δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας. Τα έργα αποκατάστασης της δημοτικής αγοράς και της πλατείας της, σε συνδυασμό με ένα πλέγμα αστικών αναπλάσεων
που ήδη δρομολογούμε, είμαστε σε ένα πολύ προχωρημένο στάδιο. Γύρω από την αγορά, όπως τα ανοιχτά κέντρα εμπορίου, στη Γαζέμπη, στην Κριεζότου, η επέκταση της πεζοδρόμης της Αβάντο, η παρεμβάση της κάθετης οδού της αγοράς και η μελλοντική ανάπλαση της οδού Βενιζέλου, τις οποίες τις μελέτες έχουμε ολοκληρώσει και περιμένουμε να τις εντάξουμε σε πρόγραμμα που ήδη τρέχει, θα αλλάξουν ριζικά ολόκληρο το κέντρο της Χαλκίδας. Με ήπια προσέγγιση, ελεύθερους χώρους, πεζοδρομήσεις και πράσινο, το κέντρο θα αποκτήσει μια νέα, ομορφότερη και φιλικότερη ταυτότητα για τον πολίτη και τον επισκέπτη. Αυτό βεβαίως είναι το όραμά μας. Στην τελευταία συνεδρία του Κεντρικού Συμβουλίου Νεωτέρων Μνημείων του περασμένου Ιουλίου, αναμέναμε την έγκριση των μελετών αποκατάστασης ώστε να προχωρήσουμε στις διαδικασίες δημοπράτησης του έργου. Στις 26 Ιουλίου έγινε αυτό. Δυστυχώς, με παρέμβαση μιας μικρής ομάδας 10 ανθρώπων προς τον Υπουργό, αποφασίστηκε νέα αναβολή με την αιτιολογία διενέργειας νέας αυτοψίας. 1,5 μήνα μετά δεν έχουμε καμιά πληροφόρηση για τις προθέσεις του Υπουργείου. Το κτίριο αυτό που έχουν χαρακτηρίσει μνημείο καταραίει. Θα μου επιτρέψετε λίγο παραστατικά να σας πω ποια είναι η αμφισβήτηση. Ήρθαν οι αρχιτέκτονες, οι στατικοί και οι ηλεκτρολόγοι, οι μηχανολόγοι για τη μελέτη. Στους στατικούς, αφού ξεπεράσαμε όλες τις αιτιάσεις για τα αρχιτεκτονικά και τα ΙΤΑΜΗ, οι στατικοί, αφού μέτρησαν με μηχανήματα, με τις γνώσεις τους, με διάφορα όργανα, αποφάνθηκαν ότι τα σαφρά στοιχεία του οπλισμένου σκυροδέματος του πρώτου ορόφου πρέπει να καθαιρεθούν και να φτιαχτούν από την αρχή, όπως ήταν, να αποκατασταθούν. Αυτό ήταν το ζητούμενο. Δηλαδή, αν ανέβει κανείς τον πρώτο όροφο με κίνδυνο της σωματικής του ακαιρεότητας, θα διαπιστώσει ότι είναι έξω κάτι σίδερα που αν τα πιάσεις γίνονται χώμα. Και αν βάλεις το δάχτυλό σου μέσα, το λέω με υπερβολή στον τοίχο, γιατί για να δείξω πόσο, τι πρόβλημα υπάρχει, μπαίνει το δάχτυλο μέσα. Αυτό λέει να μην καθαιρεθεί ενώ δεν φτιάχνεται. Και τι θα γίνει, θα έρθουμε να δούμε. Και περιμένουμε να έρθουν να δουν τι θα γίνει. Να αποφασίσουν, να εισηγηθούν στο Κεντρικό Συμβούλιο, να αποφασίσει το Κεντρικό Συμβούλιο, να πάει στον Υπουργό και ο Υπουργός να αποφασίσει τι θα κάνει. Ο χρόνος είναι αμήλικτος. Αυτό που δεν κατανοούν όσοι αυτοχαρακτηρίζονται προστάτες της αγοράς και όσοι συνασπίζονται γύρω τους για τους δικούς τους λόγους και τα συμφέροντα, είναι ότι κάθε μέρα που περνάει η αγορά καταστρέφεται και απαξιώνεται περαιτέρω. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι που αγωνίζονταν όλο αυτό το καιρό. Έπεσαν οι μάσκες τώρα, λυπάμαι που το λέω, ώστε να μην έρθει κανείς εδώ. Είπαν διάφορα πράγματα, έκαναν ό,τι μπορούσαν να μην γίνει η συγκέντρωση. Κατέβαζαν τις αφίσες. Ο οργανισμός Λιμένα έβγαλε τα πανό από την παραλία να μην πετύχει η συγκέντρωση. Θέλω αυτό να φτάσει σε κάθε γωνιά της Χαλκίδας. Να είστε όλοι εδώ, κοντά μας, δίπλα μας, μαζί μας, για να μπορέσουμε αυτή η ιστορία να τελειώνει. Για να τελειώνουν τα παιχνίδια, τα πολιτικά, στις πλάτες όλων μας. Ποιον τελικά συμφέρουν αυτές οι καθυστερήσεις? Τη δημοτική αγορά και την πόλη μας βεβαίως όχι. Η συντριπτική πλειοψηφία των συμπολιτών απαιτεί να δοθεί ένα οριστικό τέλος σε αυτή τη θλιβερή κατάσταση. Αγαπητοί φίλοι, αν μέσα στο Σεπτέμβριο δεν προχωρήσει η διαδικασία έγκρισης των μελετών αποκατάστασης, το έργο δεν πρόκειται να δημοπρατηθεί ούτε το 2019. Τελειώνουν οι προϋπολογισμοί,
θα κλείσουν μέχρι το Δεκέμβρη. Σας περιέγραψα τη διαδικασία. Ο νέος προϋπολογισμός μέσα από την γραφειοκρατία θα εγκριθεί περίπου το Μάρτιο-Απρίλιο. Αντιλαμβάνεστε τι γίνεται. Αυτό το λέμε σαν δημοτική αρχή για να έχετε μια γνώση του τι γίνεται ακριβώς. Σημαίνει ότι όλη η προεργασία και όλες οι μελέτες που έχουν εκπονηθεί θα καταστούν στην πράξη άκυρες, διότι μέχρι τότε θα χρειαστούν άλλες μελέτες, γιατί θα έχουν ήδη καθαιρεθεί πάρα πολλά πράγματα που σήμερα υπάρχουν. Συνεπώς, είναι απολύτως ορατός ο κίνδυνος στη δημοτική αγορά και ό,τι μπορεί σήμερα να περισσωθεί από αυτή να αποτελεί για πολλά ακόμα χρόνια μια ανοιχτή πληγή που αιμορραγεί. Με αβέβαιη κατάληξη και ακόμα πιο αβέβαιο χρόνο και κόστος υλοποίησης. Γι' αυτό φωνάζουμε, ή τώρα ή ποτέ. Γι' αυτό απαιτούμε όλοι οι Χαλκιδαίοι μαζί, ενωμένοι, το Υπουργείο Πολιτισμού να προχωρήσει τις διαδικασίες αμέσα. Το παρελθόν δυστυχώς δεν μας δίδαξε τίποτα. Γι' αυτό 30 χρόνια αντικρίζουμε αυτή την εικόνα. Θέλω ενώπιον σας και δημόσια, με απόλυτο και κατηγορηματικό λόγο, να δηλώσω από εδώ ότι στο εξής το Υπουργείο Πολιτισμού φέρει στο ακέραιο την ευθύνη για ό,τι συμβεί στη δημοτική αγορά. Εμείς σαν Δήμος Χαλκιδαίων κάναμε ό,τι μας ζητήθηκε για την προστασία, τη φύλαξη και την καθαριότητα. Από σήμερα και στο εξής, το Υπουργείο Πολιτισμού αναλαμβάνει πλήρως την τύχη της δημοτικής αγοράς. Εύχομαι και ελπίζω η νέα Υπουργός Πολιτισμού, με την οποία έχω ήδη ζητήσει συνάντηση, να αντιληφθεί τις πραγματικές διαστάσεις του προβλήματος και να επισπεύσει τις διαδικασίες. Η πόλη δεν αντέχει άλλη υποβάθμιση, δεν αντέχει άλλες καθυστερήσεις. Είναι υπόθεση όλης της πόλης και όχι προσωπικά κάποιο καπρίτσιο του Δήμαρχου. Δεν χτυπούν τον παγόνι όλοι αυτοί οι λίγοι που δεν επιθυμούν να προχωρήσει το έργο. Χτυπάνε τη Χαλκίδα. Χτυπάνε κάθε Χαλκιδαίο και κάθε Χαλκιδαία. Καλό λοιπόν την ίστατη αυτή τη στιγμή την ηγεσία του Υπουργείου Πολιτισμού να προχωρήσει άμεσα τις διαδικασίες για να περάσουμε στα επόμενα στάδια και την ολοκλήρωση των διαδικασιών δημοπράτησης. Μετά την ολοκλήρωση της έγκρισης πρέπει να φτιαχτούν τα τεύχη δημοπράτησης και η μελέτη εφαρμογή. Πώς δηλαδή το αρχιτεκτονικό αυτό σχέδιο θα εφαρμοστεί απάνω, στο υπάρχον κτίριο. Αυτά είναι διαδικασίες που προϋποθέτουν την έγκριση της μελέτης από το Υπουργείο. Καλό τους κυβερνητικούς βουλευτές του νομού να πιέσουν προς αυτή την κατεύθυνση και να μην κολλησιεργούν με διάφορα προσχήματα. Να μην κατηγορούν τη Δημοτική Αρχή γιατί επιθυμούμε να επισπευθούν οι διαδικασίες. Η Δημοτική Αγορά είναι το μεγάλο στοίχημα της πόλης μας και αυτό το στοίχημα πρέπει να κερδιθεί. Μας κατηγορούν, σήμερα είδα αναρτήσεις, ότι προβαίνουμε σε κυνήγι μαγισσών. Οι ίδιοι άνθρωποι μας έλεγαν τα ίδια και μας αποκαλούσαν ειρωνικά σύγχρονου Τσε Γκεβάρα όταν κινητοποιηθήκαμε για την ανατροπή εγκατάστασης με τοπικών διοδίων στο δρόμο Σχηματάρη Χαλκίδα και είμαστε υπερήφανοι γιατί το ανατρέψαμε. Στο δρόμο της διεκδίκησης και της επίλυσης των προβλημάτων, αγαπητοί φίλοι, θα συνεχίσουμε. Ζητάμε να είστε μαζί μας.
στην επόμενη συνεδρίαση του Κεντρικού Συμβουλίου Νεωτέρων Μνημείων δεν θα είμαστε μόνοι μας τρεις άνθρωποι. Θα είστε όλοι εκεί. Ο Δήμος θα βάλει λεωφορεία για να είναι όλοι οι Χαλκιδαίοι εκεί για να ακούσουμε τι επιτέλους σκέφτονται για την πόλη μας. Τελειώνοντας, θέλω να σε ευχαριστήσω όλους από την καρδιά μου για την απόψινή σας παρουσία εδώ στη Δημοτική Αγορά. Μαζί θα δικαιώσουμε τις προσδοκίες σας, τις προσδοκίες μας για μια άλλη Χαλκίδα, γιατί αγαπάμε την πόλη και δεν την αντέχουμε άλλο να απαξιώνεται. Σας ευχαριστώ πολύ.